Τον κύριο Αλέξανδρο Χατζηδημητρίου. Γεια σας, κύριε Χατζηδημητρίου. Καλησπέρα σας. Δίπλα του, να το πάμε έτσι αφού ξεκινήσαμε, από το Πασόκ, τον κύριο Χρήστο Βουλγαρίδη. Γεια σας, κύριε Βουλγαρίδη. Εξ αριστερών, καλησπέρα σας. Ναι. Τον κύριο Σταύρο Παπαϊωάννου από τον ΣΥΡΙΖΑ και τον κύριο Βαγγέλη Φωτίου από την Δημάρ. Καλησπέρα. Και θα ξεκινήσω από εσάς, κύριε Φωτίου. Να ξεκινήσουμε από μένα. Μόνο που το καλώδιο αυτό έχει μπλεχτεί άγρια, τέλος πάντων τώρα το φτιάξαμε. Θα το ταιριάξουμε. Να ξεκινήσουμε με μένα. Βέβαια. Πείτε μας, γιατί όλα αυτά. Μετά, ποια όλα αυτά, θα ξεκινήσω. Εγώ θα πω 3 λεπτά, 2 όσα μου δώσετε για να σας πω τι ακριβώς συμβαίνει και γιατί ακριβώς αποχώρησε η Δημάρ από την κυβέρνηση την τρικομματική που μέχρι και χθες στήριζε. Από την πρώτη στιγμή, από την πρώτη μέρα που τέλος πάντων μπήκε μαύρο στην ΕΡΤ, ο κύριος Κουβέλης και το κόμμα της Δημοκρατικής Αριστεράς είχε μία συγκεκριμένη άποψη, η οποία έλεγε ότι θα πρέπει να ανοίξει η ΕΡΤ, να φύγει το μαύρο από την ΕΡΤ και να κουβεντιάσουμε ξανά για την αναδιάρθρωση την οποία χρειάζεται να γίνει στην ΕΡΤ και στα ραδιόφωνα της ΕΡΤ. Αυτό σήμαινε σε όλες τις συσκέψεις που έγιναν με την τρικομματική, με τον Σαμαρά, τον Βενιζέλο και τον Κουβέλη, πάντα η Δημοκρατική Αριστερά έλεγε το ίδιο πράγμα. Δηλαδή έλεγε ότι πρέπει να ανοίξει η ΕΡΤ αύριο όπως ήταν, δηλαδή να αποσυρθεί η πράξη νομοθετικού περιεχομένου, και εφότου αποσυρθεί η πράξη νομοθετικού περιεχομένου γίνεται την επόμενη μέρα, ξεκινάει η αναδιάρθρωση της ΕΡΤ. Και συγκεκριμένα για χθες πήγαμε με μια συγκεκριμένη πρόταση, η οποία δεν έγινε δεκτή. Η πρόταση ήταν να φύγουν όλοι οι διπλοθεσίτες από την ΕΡΤ, οι οποίοι ήταν περίπου στον αριθμό 400 και κάτι, και να φύγουν και οι 360 οι οποίοι διορίστηκαν από την παρούσα κυβέρνηση τον τελευταίο χρόνο που κυβερνά τη χώρα. Διοριστήκαν ή προσληφθήκαν στην ΕΡΤ, που σήμαινε περίπου 760 άτομα. Αυτοί, αλλά με την προϋπόθεση ότι η ΕΡΤ σταματάει να έχει το μαύρο, επανέρχεται ακριβώς, αποσύρεται η πράξη νομοθετικού περιεχομένου και ξεκινάει ξανά η ΕΡΤ κανονικά όπως ήταν, και την επόμενη μέρα να μπορούν να φύγουν πρώτον αυτοί οι οποίοι ήταν διπλοθεσίτες, δηλαδή έχουν διπλομισθίες, και δεύτερον αυτούς που διορίσαμε τον τελευταίο χρόνο, που διόρισε αυτή η κυβέρνηση τον τελευταίο χρόνο και ήταν στον αριθμό περίπου 360 άτομα. Η Δημοκρατική Αριστερά όμως έχει να πει και κάτι άλλο. Έχει να πει 4 πράγματα συγκεκριμένα. Το πρώτο, κικίλιας, ο ΑΕΔ δηλαδή. Τι σημαίνει αυτό για μας? Σήμαινε ότι και το Πασόκ και η Δημοκρατική Αριστερά είχαν απόλυτη εμπιστοσύνη στον πρώην πρόεδρο του ΟΑΕΔ, ο οποίος ονομαζόταν Κικίλιας και διορίστηκε επί Πρωθυπουργίας Γιώργου Παπανδρέου, και παρόλες τις αντιρρήσεις μας, διότι θεωρούταν ένας από τους πιο πετυχημένους προέδρους του ΟΑΕΔ, η Νέα Δημοκρατία με τον Υπουργό Εργασίας τον κύριο Βρούτσι εν μία νυχτή τον κατήργησε, ενώ ήταν ο κύριος Κουβέλης στις Βρυξέλλες και διαπραγματευόταν διάφορα πράγματα με τους υψηλά ιστάμενους των Βρυξελών. Τον κατήργησε και έβαλε έναν φαρμακοποιό, έναν πρόεδρο φαρμακοποιών να διοικήσει τον ΟΑΕΔ. Όταν την επόμενη μέρα τηλεφώνησε και στον κύριο Σαμαρά και στον κύριο Βρούτσι ο κύριος Κουβέλης, απλώς πήρε μια μεγάλη συγγνώμη για το όλο θέμα. Ένα το κρατούμενο. Το δεύτερο κρατούμενο ήταν η επιστράτευση και των λεωφοριούχων και των οδηγών του μετρό μαζί με τους καθηγητές. Είχαμε πλήρη... Πιο σύντομα όμως τώρα, ένα λεπτό. Όχι, 2 λεπτουδάκια μόνο. 2 λεπτουδάκια, κρατήστε 2 λεπτουδάκια. Είχαμε την επιστράτευση λοιπόν των καθηγητών που είχαμε άλλη άποψη, πριν ακόμα οι καθηγητές... Είχατε γενικά άλλη άποψη, αλλά πάντα μετά στο τέλος ψηφίζατε. Τρίτον, εσείς λέγετε αυτά που θέλετε, εγώ θα πω αυτά που θέλω. Αντιρατσιστικό. Στο αντιρατσιστικό λοιπόν θέμα είχαμε πλήρη αντίθεση για αυτό που μας έφερε τελευταία στιγμή ο κύριος Σαμαράς, διότι παραγγέλθηκε 2 φορές το αντιρατσιστικό στον Υπουργό Δικαιοσύνης, ο οποίος στηριζόταν από τη Δημάρ, που σημαίνει ότι το πρώτο το θεώρησαν λίγο μαλακό, πήγαμε το δεύτερο νομοσχέδιο, πήγε μάλλον ο κύριος Υπουργός Δικαιοσύνης στο δεύτερο νομοσχέδιο, το αντιρατσιστικό, και σε 2 μέρες όταν έγινε η σύσκεψη των πολιτικών αρχηγών ο κ. Σαμαράς είπε να βρεθούμε στο 1979. Όχι, δεν αφήσαμε. Και είμαστε τόσα άτομα. Και υπήρχε κατά τη διάρκεια της εκπομπής και υπήρχε και η πράξη. Να σας πω γιατί η Δημάρ αποχώρησε από αυτή την κυβέρνηση. Μόνο εσείς τα λέτε, κανείς μισό λεπτό. Ναι, θέλω να μου το πείτε αυτό, κύριε Φωτίου, γιατί ψηφίσατε τόσο καιρό πάρα πολύ σκληρά μέτρα. Να μου πείτε ένα. Συντάξεις δεν. Όχι. Η Δημοκρατική Αριστερά στο θέμα των εργασιακών ψήφισε όχι.
Και αν βρείτε ένα νομοσχέδιο το οποίο έκοβε συντάξεις, συγγνώμη, αν βρείτε ένα νομοσχέδιο το οποίο... Δηλαδή με ένα άρθρο και να ψηφίσατε... Ένα λεπτό. Από πίσω δεν μετράμε. Υπήρξαν 19 πράξεις, παιδιά. Κοιτάξτε, στην πολιτική ο καθένας μπορεί να λέει ό,τι θέλει για να ακούγεται, έτσι. Το θέμα είναι του συγκεκριμένου. Υπάρχει συγκεκριμένο πράγμα. Εγώ λέω ότι περάσανε 19 πράξεις νομοθετικού περιεχομένου σε ένα χρόνο μέσα, τις οποίες η Δημοκρατική Αριστερά έχει αντιρρήσει, αλλά δεν ήθελε να ρίξει την κυβέρνηση, διότι ήταν εθνική ανάγκη να παραμείνει η κυβέρνηση. Τουλάχιστον στο χρονικό διάστημα αυτό. Χατζηδημητρίου. Παρότι θέλω να κάνω μια γενική τοποθέτηση, θα απαντήσω ταυτόχρονα και σε αυτά που μόλις ανέφερε ο κ. Φωτίου, διότι η Δημάρ είναι στο προσκήνιο ούτως ή άλλως των πολιτικών εξελίξεων. Καταρχάς, με αυτή την πράξη του ο κ. Κουβέλης αποδεικνύει υπερήτανα ότι η αριστερά δεν θέλει να αναλάβει ή να υπομειστεί καμία ευθύνη πλέον κυβερνητική. Η αριστερά όλα αυτά τα χρόνια, και δεν το λέω εγώ, είναι διαπίστωση όλων των Ελλήνων. Η αριστερά πάντοτε ήθελε να μοιράζει. Τώρα αντιλήφθηκαν ότι δεν θα μοιράζουν πλέον. Και ότι στην παρούσα συγκυρία, όπου η Ελλάδα έχει κάποιες υποχρεώσεις τις οποίες πρέπει να εκπληρώσει λόγω μνημονίου, για να μπορεί να συνεχίζεται η δανειοδότηση της χώρας μας, έπρεπε όλοι να βάλουν πλάτη και να υπάρξουν κάποιες περικοπές. Για να υπάρξει απλούστατα μείωση του δημοσίου χρέους και μείωση των δημοσιονομικών ελλημάτων. Αυτή τη στιγμή όμως, στην παρούσα συγκυρία που πρέπει να νοικοκυρέψουμε και την οικονομία μας και την κοινωνία μας, και το τονίζω την κοινωνία μας, η Δημάρ δεν θέλησε να συνεχίσει αυτή την κυβερνητική. Κάνετε λάθος, κύριε Χατζηδημητρίου, σας διακόπτω για ένα δευτερόλεπτο. Δεν μπορεί να αποφασίζει από μόνος το Σαμαράς. Θα έπρεπε να αποφασίζουν και ο Κουβέλης και ο Σαμαράς και ο Βενιζέλος. Έχουμε τρικομματική κυβέρνηση. Δεν μπορεί να αποφασίζει και να διατάζει και να μας κάνει ένα εγκάθετο το κράτος της δεξιάς ξανά. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Τι είναι αυτά που μου λέτε τώρα? Τι είναι αυτά που μου λέτε? Πρέπει να αποφασίζει η τρικομματική κυβέρνηση, ναι ή όχι? Όχι, δεν μπορείτε να μιλήσετε όπως μιλάτε, λέτε ψέματα. Πρέπει να αποφασίζει η τρικομματική. Δεν μπορεί ένας αρχηγός, όταν υπάρχει από 3 αρχηγούς, να αποφασίζει ο ένας. Και εδώ αποφασίζει ο Σαμαράς για 4 θέματα σοβαρότατα. Κύριε Φωτίου, σας εκθέτουν αυτά που λέτε και θα... Δεν με εκθέτει κανένας και σε τίποτα. Είναι η μεγάλη αλήθεια που λέω. Ότι ο Σαμαράς ήθελε να αποφασίζει μόνος του. Η μεγάλη αλήθεια είναι δύο πράγματα. Ότι μια χώρα όπως η Ελλάδα, μάλλον η Ελλάδα ως χώρα, έχει μια κυβέρνηση την οποία στηρίζουν 3 κόμματα, αλλά έχει αποφασίζει ένας. Έχει έναν πρωθυπουργό. Δεν αποφασίζει ο ένας πρωθυπουργός, αποφασίζουν και τα 3 κόμματα. Δεν έπρεπε να ενημερώσει τους άλλους αρχηγούς για μια τέτοια απόφαση? Δεν είναι θέμα κραυγών, είναι θέμα αγανάκτησης. Καταλάβετε αυτό που θέλω να σας πω. Ωραία, συνεχίστε. Δεύτερον, αυτή η κυβέρνηση είχε κάποιες υποχρεώσεις μέχρι τον Ιούνιο να θέσει κινητικότητα κάποιους δημοσίους υπαλλήλους και ταυτόχρονα να μειώσει και το δημόσιο τομέα. Όταν έχεις αυτό, για να συνεχίσει την δανειοδότηση της χώρας μας, ήρθε πριν 2 εβδομάδες στο σπίτι του το πατρικό της στη Μορούζη ο Σαμαράς με τους 2 κυβερνητικούς εταίρους και τους είπε: κύριοι, κλείνω την ΕΡΤ. Βγαίνω από τη συνάντηση αυτή, δεν μιλάει κανείς. Και ξαφνικά ερχόμαστε και μας λένε οι Τροϊκανοί: εάν δεν κάνετε αυτό, εμείς θα κόψουμε τη δόση των 8 δις που είναι μετά από λίγες ημέρες. Και θα την κόψουμε και για άλλους λόγους. Περιμένετε να τελειώσει την άποψή μου. Δεν το είπαν, το αποσιώπησαν και έρχεται ο Σαμαράς και τους λέει: κύριε, έχω σχέδιο και κάνω την ΝΕΤ να έχει μαύρο. Λοιπόν, να πω και κάτι για αυτό για να το μάθει ο κόσμος και να ενημερωθεί. Το άρθρο 15 του Συντάγματος δεν προβλέπει πουθενά ή γενικά οποιοδήποτε άλλο άρθρο του Συντάγματος ότι πρέπει να υπάρχει κρατική τηλεόραση. Τελεία και παύλα. Ως εκ τούτου, επειδή είναι και νομικό το θέμα, κύριε Φωτίου, και είπατε για πράξη νομοθετικού περιεχομένου, σας πληροφορώ ότι η ΝΕΤ δεν καταργήθηκε με πράξη νομοθετικού και περιεχομένου, αλλά με υπουργική απόφαση του νόμου του 2005. Δεν θυμάμαι ακριβώς τον νόμο. Τρίτον, το νομικό πρόσωπο ΝΕΤ ή ΕΡΤ ΑΕ δεν υφίσταται. Ως εκ τούτου κανένας και με καμιά πολιτική απόφαση. Με κατάργηση πράξη του νομοθετικού περιεχομένου. Παρακαλώ να τελειώσω. Με καμία πολιτική απόφαση κανείς ή με καμιά υπουργική απόφαση δεν μπορεί να επαναφέρει την ΕΡΤ ΑΕ, η οποία πλέον βρίσκεται υπό εκαθάριση. Ως εκ τούτου θα πρέπει να δημιουργηθεί νέο νομικό πρόσωπο. Και τελευταίο που θα ήθελα να πω, για να σεβόμαστε και το Σύνταγμα και να δρούμε με βάση το Σύνταγμα, θα πρέπει να καταλάβετε ότι το Σύνταγμα προβλέπει ότι η ραδιοτηλεόραση έχει ως σκοπό την αντικειμενική και μη ίσους όρους μετάδοση πληροφοριών. Για αυτόν τον λόγο λοιπόν και το ΣΤΕ έκρινε κατά αυτόν τον τρόπο και είπε: ανοίξτε γρήγορα μια νέα εταιρεία για να υπάρξει πάλι σήμα στην ΕΤ. Άρα λοιπόν όλα τα άλλα περί αντιρατσιστικών νόμων κλπ. Θα τα πούμε μετά. Κύριε Βουλγαρίδη, εσάς, ο αρχηγός σας, ο κύριος Βενιζέλος, χθες. Ο πρόεδρος. Αρχηγός έχουν τα εθνικιστικά. Εντάξει. Θέλετε να τον λέω πρόεδρο? Πρόεδρο.
έτσι λέγεται. Ωραία, πρόεδρος. Ο πρόεδρος του ΠΑΣΟΚ, ο κύριος Βενιζέλος, όταν έκανε δηλώσεις μετά από όλες αυτές τις εξελίξεις, επισήμανε ότι η τρικομματική κυβέρνηση είναι μια κυβέρνηση συνολικής ευθύνης και όχι μια κυβέρνηση à la carte. Σωστά δεν είπε. Αλλά εγώ θα ήθελα να ξεκινήσω από αυτό το οποίο είπε τους τέλεχους του ΠΑΣΟΚ ο κύριος Μπίστες. Ναι. Μίλησε για παραλογισμό. Της Δημάρ. Της Δημάρ. Μίλησε για παραλογισμό. Και πρώην τέλεχος του ΠΑΣΟΚ. Και πρώην τέλεχος του ΠΑΣΟΚ. Ναι. Αν κοιτάξει τις δηλώσεις του, οι οποίοι έχουν αρτηθεί και στο διαδίκτυο, θα δείτε ότι πράγματι ότι αυτή η χώρα έχει μπει σε ένα παραλογισμό. Και έχει μπει σε ένα παραλογισμό και με την απόφαση του κ. Σαμάρα που ήθελε να διαλύσει με τον τρόπο αυτό την ΕΡΤ, αλλά και με τον παραλογισμό έξω από κάθε λογική σκέψη αυτό που έκανε η Δημάρ χθες. Εγώ θέλω να πιστεύω ότι αυτοί που μας διοικούν θα πρέπει να έχουν αυτό το απλό πράγμα που έχουν αυτοί που πραγματικά διοικούν οπουδήποτε. Έχουν μια συνολική θεώρηση και μια αναλυτική σκέψη. Συνολικά να μελετούν, να ξέρουν τι γίνεται για να παίρνουν τον αλλήλον και να παίρνουν αποφάσεις. Δεν μπορεί κάποιος μια στιγμή να διαλύει κάτι το οποίο δεν ήταν σωστό, αλλά έπρεπε να χειριστεί με διαφορετικό τρόπο. Είμαστε όλοι μας υπέρ των μεταρρυθμίσεων. Πραγματικά αυτή η χώρα έχει ανάγκη από μεταρρυθμίσεις, το λέμε όλοι. Πρέπει να καθίσουμε να συζητήσουμε και υπάρχει σήμερα αυτό που είναι διαβούλευση και να δούμε πώς ακριβώς πρέπει να τα λύσουμε τα θέματα. Δεν μπορώ να ξέρω πώς έφτασε σε αυτό το σημείο ο κ. Σαμαράς και να πει τι λέτε τώρα, σοβαρά μιλάτε? Μισό λεπτό. Το 2010 στο πρώτο μνημόνιο ο κύριος Βενιζέλος υπέγραψε για την ΕΡΤ. Σοβαρά μιλάτε τώρα? Θα σας πω όμως ότι το ίδιο διαβασμένος είμαι. Εγώ θέλω να πω αυτά που υπέγραψε ο κύριος Βενιζέλος. Απλώς κύριε Χατζηδημητρίου, εσείς αυτά που σας συμφέρουν. Όχι, εγώ λέω τι υπέγραψε ο κύριος Βενιζέλος. Αυτά που δεν σας συμφέρουν, να σας πω γιατί. Τώρα μην θέλετε να ανοίγω άλλες πληγές, γιατί το θέμα δεν είναι αυτό. Ότι το νομοσχέδιο αυτό ακριβώς σήμερα που θέλουν να μεταρρυθμίσουν την ΕΡΤ το είχε φέρει ο κύριος Μόσολος. Τι σχέση? Τίποτα δεν είχε. Ο κύριος Βενιζέλος υπέγραψε. Δεν το δέχτηκε η Νέα Δημοκρατία. Και είναι τρόπος εξηγήσεως. Άρα, όχι μισό λεπτό, δεν θα υπήρχε το πρόβλημα αυτή τη στιγμή. Γιατί αυτή τη στιγμή η Ελλάδα έχει 1699 προβλήματα, ίσως και παραπάνω αν θέλετε βάλετε ανάποδα. Και σήμερα συζητάμε, φυσικά υπάρχει. Και σήμερα το μεγάλο, το μείζον θέμα είναι η ΕΡΤ. Λοιπόν, είναι πρόβλημα και αυτό, έτσι. Αλλά δεν είναι το μέγα θέμα. Αλλά δεν είναι το μέγα θέμα. Λοιπόν, όταν άλλο σήμερα. Έχει σημασία, σωστά το δέχομαι. Όταν άλλο σήμερα εμείς συζητάμε για την ΕΡΤ για κάποιον. Δεν φταίει αυτός. Το δώσα κάτι μισθούς εξωπραγματικούς για την ειδική πραγματικότητα. Και άλλος δεν έχει να φάει, δεν έχει τα παιδιά του να τα δώσει γάλα. Και το μεγάλο πρόβλημα στην Ελλάδα έχει καταντήσει να είναι ΕΡΤ, τότε λυπάμαι. Κύριε Παπαϊωάννου, το κόμμα σας για αυτές τις εξελίξεις τι λέει? Πρώτα απ' όλα θα ήθελα να πω κάτι, ότι έστω και αργά η Δημάρ θέλω να πιστεύω ότι άρχισε να βλέπει, εδώ το έγραφα τώρα που άκουγα τον φίλο μου τον Άγγελο, με ερωτηματικό αν βλέπει, το πραγματικό μαύρο που απλώθηκε στην κοινωνία μας, στις καρδιές μας και σε όλο τον κόσμο εδώ και 3 χρόνια. Και το οποίο όσο πάει μαυρίζει και παραπάνω. Ευτυχώς ενδεχόμενο το μαύρο της ΕΡΤ άρχισε να τους κάνει να βλέπουν και τα υπόλοιπα μαύρα. Δεύτερον, όταν η Δημάρ, η οποία δήλωσε κατ' επανάληψη ότι εμείς σαν και αριστερά και εκτός από τις ιδεολογικές μας τοποθετήσεις, οι βασικές ιδεολογικές μας θέσεις, καταλαβαίνοντας τις ανάγκες χώρας, στηρίζουμε λοιπόν μια τέτοια τρικοκρατική κυβέρνηση. Κατά την άποψή μου, το μόνο που βλέπανε λανθασμένα ήταν οι ανάγκες που έχει ο ελληνικός και ευρωπαϊκός καπιταλισμός, θα το συζητήσουμε αργότερα. Λέω λοιπόν αυτό, σήμερα δεν αντέχει τι? Μια απόλυτη ακροδεξιά πολιτική πια. Έχουμε φτάσει στα όρια και στα άκρα. Έχουμε φτάσει στα όρια και στα άκρα όταν διοικούμαστε με, πώς το λέμε, με πράξη νομοθετικού περιεχομένου, με υπουργική απόφαση, κοινές υπουργικές αποφάσεις. Κοινές υπουργικές αποφάσεις. Προσέξτε λίγο. Η ουσία, δεν θα μπω καθόλου στα νομικά, προσέξτε λίγο. Η ουσία, αφήστε με λίγο. Η ουσία λοιπόν είναι τι? Ότι αυτό που εξακολουθούν με ανέδεια, ξαναλέω, να λένε η ΕΡΤ καταργήθηκε, αυτή η απόφαση δεν είχε κοινοβουλευτική πλειοψηφία. Αυτό είναι πραξικόπημα. Ο Υπουργός είναι αρμόδιος και ο Υπουργός Οικονομικών και ο Υπουργός
Ξαναλέω λοιπόν. Δεν είναι νομικό Δεν θέμα. είχατε τη δημοκρατική, Είναι θέμα αρμοδιότητος. τη δημοκρατική νομιμότητα να το κάνετε αυτό. Μα Δεν άμα το λέει ο υπήρχε νόμος, πώς δεν πλειοψηφία. υπάρχει Ποιος νόμος, κύριε? Του 2005, ανοίξτε να τον διαβάσετε, συγγνώμη. Με συγχωρείτε, ξαναλέω. Η κοινή υπουργική απόφαση που υπάρχει προϋποθέτει, σας παρακαλώ, πλειοψηφία στη Βουλή που να τη στηρίζει. Υπάρχει. Αν δεν υπάρχει, είστε εν μέσω εκτροπής. Και συνταγματική και δημοκρατική. Ποιος είναι να κλείσετε σε ένα βράδυ να κλείσετε την ΕΡΤ? Αυτό Σοβαρολογείτε. Είναι η πολιτική απόφαση. Η πολιτική απόφαση πρέπει να στηρίζεται από το 51% των βουλευτών. Δεν το είχατε αυτό. Αυτά τα φασιστικά διαδικασίες να το πούνε. Ναι και έξω. Στάση Κουβέλη. Εσείς μόνο διάλογο προτείνετε, τίποτα άλλο. Θα τη σχολιάσει μετά. Λοιπόν.